έγραφε ο Άγγελος Σικελιανός. Μπροστάριδες είναι οι ποιητές και αλλοί μονό τους αν δεν είναι. Ας τους ακούσουμε λοιπόν. Όλα θα ήταν καλύτερα στον κόσμο μας αν ακούγαμε τους ποιητές. Στο πλαίσιο αυτό αγκαλιάσαμε το 1ο Πανθεσσαλικό Φεστιβάλ Ποίησης, το οποίο φέτος έχει ως κεντρική ιδέα τη σύνδεση. Συμμετέχουν 73 Έλληνες και 11 διεθνείς ποιητές στην κοινωνική επανασύνδεση, που αποτελεί το ζητούμενο μετά την πανδημία. Έχει επιτύχει μέσω της διάδρασης, της διασύνδεσης, της διάχυσης να καταστήσει σαφές ότι η τέχνη γενικότερα και η ποίηση ειδικότερα δεν αφορά μόνο κάποιους λίγους, αλλά όλους. I'm very proud that this year Republic of Slovenia is a country of honor, country in focus on the 9th Panthessalian Festival of Poetry. Με χαρά υποδεχόμαστε το Πανθεσσαλικό Φεστιβάλ Ποίησης που διοργανώνει ο Θάνος Γόγος και οι συνεργάτες του και έχουμε δει ότι οι ποιητές εκτιμούν πάρα πολύ αυτά που προσφέρει το μουσείο και δημιουργείται έτσι ένας πολύ γόνιμος διάλογος. First and foremost, I would say connection is always the way how the texts correspond to what it is talking about, how it conveys its intent, and that of course always includes as well the reader, how it conveys that to the reader. Θεωρώ ότι η ποίηση αποτέλεσε για μένα και φαντάζομαι για όλους τους υπόλοιπους που είναι εδώ και είναι στην ηλικία μου οι περισσότεροι, ένα αντίβαρο σε αυτή τη δυσκολία. Poetry challenges language, broadens it, makes it anew, stretches it to its limits, to its communicative limits. Τώρα πρέπει μόνος σου να βρεις το δρόμο για τον άλλο, σαν να περνάς από το κεφάλι μιας καρφίτσας. I'm very happy to be here because it's part of what I studied as a classicist. Greece is a very important part of my work as a poet as well. So I'm really excited to be here for the festival and to meet other Greek poets and poets from around Greece as well. Είναι μεγάλη μου χαρά που συμμετέχω αυτή τη χρονιά, γιατί μας δίνεται η δυνατότητα να συναντιόμαστε, να γνωριζόμαστε, να ακούμε ο ένας τον άλλον. Μια γλάστρα στη διάρκεια της ζωής της αποχωρίζεται πολλά φυτά. Άλλα μεγαλώνουν και κατοικούν πιο ευρύχωρες γλάστρες. Άλλα πεθαίνουν και στη θέση τους οι αμέριμνοι άνθρωποι φυτεύουν καινούρια. It's been great to get to meet poets, not just from Greece through the festival, but from all over the Balkans. Yeah, it's been wonderful. Clwyfau amrwd y chwalyn diwlchion wedi llyfu gan dafod llwyd yr afon a'i llyfnhau eto, a'r gwynt yn cwyno rhwng y twyni llwyd. Ar drithiell rhwng dau lanwr oedd y gwylain wedi hel I sgrychian neu sgyrsiau mewn i'r gwynt. The topic of this festival this year is connection, and I can see a lot of connections even though I'm not here as a resident but only as a guest poet. So I think I will be able to bring something back home and write on some of the things that I've encountered here in Larissa so far. Με ιόδιο φαρμακείου, με σαπούνια από σύριαλ, με φορέματα Dior, με κοπριά στο κόκαλο. Είμαστε το θέατρο της ιστορίας, πως λυγέται η Βουγιουκλάκη.
Πριν 9 χρόνια, όταν αρχίζαμε και ήμουν 26, το πρώτο φεστιβάλ, πάντα σκεφτόμουν ότι θα έπρεπε να γίνεται και στις 4 πόλεις. Τώρα έχουμε αρκετή βοήθεια και αξιόπιστους συνεργάτες, ώστε αυτό να έχει επιτευχθεί. Σε αυτή την έρημη γη, το κορίτσι, το χτυπημένο κορίτσι με τα γόνατά του τραγούδι, έχει στις τσέπες επαναστάσεις. Έχει τον κλήρο της Ρωσίας, της αγάπης και άλλων χωρών. Kažem, pouzdano je. Ne znači sigurnost. Znači, tijelo mi je svezano i plutam kao ameba. Slobodna, kao pojas za spašavanje, bez čovjeka koji se utapa. O escritor voltou para ser sepultado no lugar onde nasceu, mas de onde partiu na juventude, para nunca mais voltar. A segunda mulher do escritor sobreviveu-lhe. A primeira, no entanto, continuou a usar o nome de casada muito depois do divórcio. Είναι φεγγάρι που αργοκαίγεται και όταν θυμάται τρίζει. Δεν είναι τσιγάρο αυτό που καίγεται στο στόμα σου. Είναι οι λέξεις που τις δάγκωσες να μην τις πεις. Γεννήθηκα στα Τρίκαλα και έλειψα μόνο για σπουδές και εργασίες στην Αθήνα για αρκετά χρόνια. Πρόσφατα επέστρεψα στη γενέθλια πόλη και πλέον εδώ εμπνέομαι και γράφω την ποίησή μου. Απολεπίζονται οι λέξεις σαν το χιόνι και ξεπροβάλλουν από κάτω πάλι λέξεις. Στα χέρια μου βραχιόλια θηλιές με ονοματεπώνυμο. Μπήγω τα νύχια μου στο χώμα, φυτεύω τη σάρκα μου και περιμένω να ανθίσω νύχτα. This is my second time on the Thessalian Poetry Festival. The first time I was 2 years ago as a resident from the project Ulysses Shelter, and now I'm here to present the translation of my second poetry book, which was published now by the publishing house Straka. Упрето на клицо, шелени лобани на зидовih, своими кощеними руками грабио за месеностью. I am very impressed with the work of Thanos because I think he's extremely important in this moment. People like him, because we have a big pandemic and this is a miracle, right? Describe cómo transitas por la cuerda floja. Deja entonces que el aire te deforme, que te dibuje como una caricatura de lo que fuiste. Permite que alguien respire tu aliento y pide morir dignamente. V omare polne praznih oblek, tako žalostno praznih, tako grozljivo negibnih. In vendar vem, da čakajo na vstajenje, na besedo, ki jo bo izročila tvojemu spominu. Sapa, ki vztraja kot megliča strep, nevidne kaplje, ki polnijo prostore, nekdo, ki ne more, da ti ne bi položil rok na moker urad. Ljubezen. Epidemija, ljubezen, ista sled. Ljeto sam potrošio na noćne trajekte, jedrenjake i čamce, na prodavačice balona, na ožiljke komaraca i nebo koje se probija među krunama suncobrana, pod kojima leže nauljena tijela isprepletena sa vrelim šljunkom. Kar bi lahko bila tudi le praska na skori, kar je bil majhen golosek za nekoliko ceste, je pričelo drseti in to ni bilo nikakršno samo drsenje. To je podor, ki vsako uro dlje dre, ki hudo poči, butne s treskom in svrči in žvižgne. Tu se dobesedno odpira podzemlje, ker erozija odplakne vso zemljo in ostanete zgolj še skala in proti.
Το Σωματείο Εικαστικών Λάρισσας 8 συμμετέχει για πρώτη φορά στο 9ο Πανθεσσαλικό Φεστιβάλ Ποίησης. Συμμετέχει με μια έκθεση που έχει τίτλο «Ένα έργο για ένα ποίημα». Χρόνια ψαχούλευες στη φόδρα κι ούτε που το κατάλαβες πως έσκασε από τα αυγό η οχιά κι είναι καιρός, καημένε Μάνο, που παρακολουθεί την καροτίδα σου. Fotografirala sam patku koja stoji na drvenom trupcu da ti pokažem patku i trupac ili da kažem bila je patka. Η μάνα σιώπησε 2 μέρες και εγώ χαιρόμουν μέσα μου που εκείνη θα φορούσε το ίδιο φουστάνι. Και στο μυαλό μου αντιχούσε η σκέψη πόσο πολύ θέλω να της μοιάσω. Ο ποιητής θα αποσυρθεί με ένα ενυπόγραφο σημάδι, μπάσου στη φωνή. Φωνή ενός ζώπυρου μάμαλου, στην ησυχία και τη σιωπή του κόσμου. Στο Δημήτρη Αγγελή απονέμεται το βραβείο Μάκη Λαχανά για τη σημαντική προσφορά του στο χώρο της λογοτεχνίας και ιδιαίτερα της ποίησης. Έχετε καταφέρει και έχουμε ξεφύγει από το αθηνοκεντρικό, ας πούμε, εκδοτικό, κατεστημένο, ποιητικό κτλ. Έχετε δημιουργήσει μια κοιτίδα πολιτισμού πέρα από την Αθήνα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης θέλω να προσθέσω ότι δίνουμε το βραβείο στον κύριο Αγγελή όχι μόνο για την ποίηση του και για την ποίηση του, αλλά και για τη συμβολή του σε κάτι που υστερούμε σαν χώρα, στην εξωστρέφεια της ελληνικής ποίησης. Γιατί στο λέω δεν είναι μόνο τα πλεμόνια, ούτε τα σώματα που πέφτουν σαν αδιανά σακιά. Είναι και αυτές οι δύσπεπτες ψυχές. Μια στάλα στο τραπέζι από τα περασμένα σχήματα. Πιο ευάλωτη στο κόκκινο του αίματος, χόρευες ντυμένη με κλαδιά, τα σπασμένα μου δάχτυλα. Είσαι ποιητής, του απάντησε, γιατί δεν θέλεις τίποτα να δεις και όλα προτιμάς να τα μαδάς και να τα αλλάζεις. Ένας καλόγερος που κατασκήνωσε σε μια τυχή του γλουτού σου. Μοναχός και παραδείσιος. Απομεινός και πλέον, η αντίστροφη ανάπτυξη μιας τρίχας που εξελίσσεται ερήμην σου σε απόστημα. Η λέξη «συγγνώμη» είναι ένα διαβατήριο που κρατάς με πληγιασμένα δάχτυλα κόντρα στην τελευταία ηλιαχτίδα. Then there's you along the water's edge. Nothing you can say, just feel their weight beyond the personal.